Σπίτι μου, σπιτάκι μου, λέει παιδιά ο λαός, και για την ιστορική εξέλιξη του σπιτιού και των οικισμών θα μιλήσουμε και εμείς σήμερα. Ξεκινώντας από πολύ πολύ παλιά, τους προϊστορικούς δηλαδή χρόνους, το 600.000 π.Χ., οι άνθρωποι ζούσαν από το κυνήγι, οπότε αυτό τους ανάγκαζε να μην έχουν μόνιμο τόπο κατοικίας, γιατί έπρεπε να ακολουθούν τα ζώα θυράματα, που περνούσαν όμως τις νύχτες τους σε σπηλιές φυσικά. Πέρα όμως από τις σπηλιές, όταν δηλαδή αυτό δεν ήταν εφικτό, έφτιαχναν πρόχειρες καλύβες από κλαδιά. Αυτές οι καλύβες θεωρούνταν ως η αρχαιότερη κατασκευή οικίας στην ανθρώπινη ιστορία. Αυτό συνέβαινε μέχρι το 8.000 π.Χ., όπου τότε οι άνθρωποι ξεκίνησαν να ασχολούνται με την καλλιέργεια της γης αλλά και την κτηνοτροφία, και έτσι άρχισαν να γίνονται οι πρώτοι οικισμοί, οι οποίοι αποτελούνταν από μικρά ξύλινα σπίτια. Πού υπήρξαν όμως οι πρώτες πόλεις? Στην Αίγυπτο το 3.000 π.Χ. φαίνεται να έκαναν την πρώτη εμφάνισή τους, στις οποίες τα σπίτια των απλών ανθρώπων ήταν πολύ απλά ορθογώνια στο σχήμα και φτιαγμένα από πυλό, ενώ τα σπίτια των πιο ευκατάστατων ανθρώπων της εποχής διέθεταν και χώρους υγιεινής. Πώς πιστεύεις όμως πως ήταν οι πρώτες κατοικίες στην χώρα μας? Στην αρχαία Ελλάδα το 12ο αιώνα π.Χ. ήταν ορθογώνιες και διέθεταν αυλή για να μπορεί να υπάρχει φωτισμός και αερισμός στο χώρο. Διέθεταν διάφορα δωμάτια όπως κουζίνα, λουτρό αλλά και κελάρι. Μάλιστα ήταν διόροφο και στον επάνω όροφο έμεναν πάντα οι υπηρέτες. Τα θεμέλια του σπιτιού ήταν λίθινα συνήθως, οι σκεπές πέτρινες και η τείχη από πυλό και ξύλο. Τα χρόνια του Μεσαίωνα τα πράγματα φαίνεται να έγιναν λίγο διαφορετικά. Το 5ο αιώνα μετά Χριστού οι αριστοκράτες ζούσαν σε τριόροφα σπίτια, τα οποία μάλιστα βρίσκονταν μέσα σε μεγάλους πέτρινους τοίχους, ενώ οι χωρικοί κατοικούσαν σε καλύβες που διέθεταν ένα μονάχα όροφο και ήταν φτιαγμένα από ξύλο. Τον 15ο αιώνα στην Ευρώπη κυριάρχησε το σπίτι έπαυλη, που είχε μέγεθος οικοδομικού τετραγώνου με 3 ορόφους χτισμένο από πέτρα. Τον 18ο αιώνα, εμπνευσμένοι από την ελληνορωμαϊκή τέχνη, κυριάρχησαν τα πιο απλά σπίτια, ώσπου έφτασε η βιομηχανική επανάσταση. Έτσι, άρχισαν να κυριαρχούν τα μεγάλα αστικά σπίτια που παρήχαν όλες τις ανέσεις. Παράλληλα για τους εργάτες, φτιάχτηκαν και οι πρώτες πολυκατοικίες. Ωστόσο, οι μεγάλες αλλαγές στα οικοδομικά υλικά ήρθαν τον 20ο αιώνα. Το μπετόν ήταν αυτό που άλλαξε ριζικά την κατοικία. Έτσι χτίστηκαν μεγάλες πολυκατοικίες διαφόρων μεγεθών με ανάλογα δωμάτια, σύμφωνα πάντα με τις ανάγκες του κόσμου. Έτσι λοιπόν εξελίχθηκαν τα σπίτια και οι οικισμοί στη μορφή που όλοι ξέρουμε σήμερα.